Καλησπέρα. Είμαι ο Θανάσης Τρομπούκης από το Protagon.gr και σήμερα έχω μαζί μου τον Άδωνη Γεωργιάδη και τον Πάνο Πλεύρη σε αυτό το Google Hangout για να συζητήσουμε για το ενδεχόμενο συνεργασίας μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΛΑΟΣ. Κύριε Γεωργιάδη, τι σας χωρίζει ιδεολογικά από τον κύριο Πλεύρη, που είναι και στενός σας φίλος? Από τον κύριο Πλεύρη, με τον οποίο διατηρώ τις καλύτερες προσωπικές σχέσεις και βαθιά φιλία, με χωρίζει το ναι ή το όχι στη Νέα Δανειακή Σύμβαση. Εγώ πίστεψα, και γι' αυτό πήγα με τη Νέα Δημοκρατία, ότι δεν μπορούμε να παίξουμε το μέλλον της Ελλάδας στην Ευρώπη. Όταν η Νέα Δημοκρατία ψήφισε όχι στο πρώτο μνημόνιο, είπε όχι στην Ευρώπη? Όχι, διότι εκείνη την εποχή το δίλημμα δεν ήταν μέσα ή έξω στην Ευρώπη. Το δίλημμα εκείνη την εποχή ήταν η οικονομική όρη της κειμένης συμβάσεως. Δεν είχε τεθεί καν ως ενδεχόμενο η έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση τότε. Και σε αυτό το σημείο η Νέα Δημοκρατία και ο Σαμαράς δικαιώθηκαν, διότι προέβλεψαν πολύ μεγάλη ύφαση, ενώ το πρόγραμμα έλεγε το 60%, ο Σαμαράς έλεγε θα ξεπεράσει το 6% και τελικά του επέδρασε το 7%. Κύριε Πλεύρη, τι σας χωρίζει ιδεολογικά από τον κύριο Γεωργιάδη? Ναι, εμείς δεν πιστεύουμε ότι το όχι στη Δανειακή Σύμβαση είναι και όχι στην Ευρώπη. Και δεν σημαίνει ότι όλα τα όχι έχουν την ίδια βάση. Και αν δεχτούμε ότι είναι συμπαγές στο ναι, τότε σημαίνει ότι η Νέα Δημοκρατία πηγαίνει μαζί με το ΠΑΣΟΚ, το οποίο ευθύνεται για την καταστροφή της χώρας. Πιστεύουμε ότι υπάρχει και ένα ευρωπαϊκό όχι και συντασσόμαστε ακόμα και με ευρωπαϊκές φωνές μέσα στο κόμμα της κυρίας Μέρκελ, που λένε ότι αυτά τα προγράμματα δεν μπορούν να οδηγήσουν σε αποτέλεσμα. Πιστεύουμε στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό, αλλά δεν είμαστε διατεθειμένοι να εκχωρήσουμε και την εθνική μας κυριαρχία στο όνομα οποιοδήποτε προσανατολισμού. Εμείς ψηφίσαμε το πρώτο μνημόνιο, δώσαμε ευκαιρία στη χώρα, πολλά από τα μέτρα που υπήρχαν πιστεύαμε ότι έπρεπε να στηριχθούν, μπήκαμε και στην κυβέρνηση, δεν το φοβηθήκαμε να αναλάβουμε ευθύνες, βάλαμε κάποιες κόκκινες γραμμές, ειδικά στο κομμάτι της εθνικής κυριαρχίας, και με συγχωρείτε ως Πατριωτικό Κόμμα, όταν είδαμε ότι ξεπεράστηκαν αυτές τις κόκκινες γραμμές, δεν φοβηθήκαμε να αποχωρήσουμε. Χωρίς να είμαι από αυτούς που λέω ότι και αυτοί που πάνε το ναι, δεν έχουν τους προβληματισμούς τους, δεν έχουν τις σκέψεις τους, δεν έχουν τα επιχείρηματά τους. Μην ισοπεδώνουμε όμως το όχι. Δεν είμαστε όλοι Τσίπρας, δεν είμαστε όλοι Κουκουέ. Και δεν λέω μόνο για μένα, λέω και για βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Δεν έγινε ξαφνικά ο Χρήστος ο Ζώης αριστερά. Υπάρχει λοιπόν έντονος προβληματισμός. Και το δίλημμα είναι κορυφαίο. Κύριε Πλεύρη, εσείς μετά τις εκλογές, εάν δεν υπάρξει αυτοδυναμία, θα συνεργαστείτε με τη Νέα Δημοκρατία? Πρέπει να δούμε το αποτέλεσμα των εκλογών πρώτα και τους συσχετισμούς που θα υπάρχουν. Αν θέλετε σε θεωρητικό επίπεδο, πιστεύω ότι από την κρίση θα μας βγάλει ένα συνασπισμός της κεντροδεξιάς και όχι ένα συνασπισμός της κεντροαριστεράς. Το πιστεύω αυτό. Αλλά εκεί πέρα θέλει προγραμματικές συγκλήσεις σε σειρά θεμάτων, όχι μόνο στην οικονομία, μετανάστευση, εθνικά θέματα, ιδίως για εμάς τζαμί στο βοτανικό που αντιδρούμε, μη σύνθετη ονομασία. Και κατά την άποψή μου, αυτή τη στιγμή μην κοροϊδευόμαστε. Αν δεν υπάρξει αυτοδυναμία, που όπως φαίνεται δεν θα υπάρξει, η πιο εφικτή συνεργασία είναι η συνεργασία Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Όπως έχουμε τώρα να συνεχιστεί με αλλαγή συσχετισμών. Κύριε Γεωργιάδη, με το ΛΑΟΣ θα συνεργαστείτε? Οφείλω να σας πω ότι θεωρώ αυτή η διάκριση του ναι και του όχι ότι είναι μια πολύ μεγάλη απόσταση και αυτή μας χωρίζει. Έχει αλλάξει ο παραδοσιακός πολιτικός χάρτης, δεν είναι όπως παλιά, δεν είναι πια η πολυκατοικία όπως την ξέραμε, για να χρησιμοποιήσω ένα αφοσιλή όρο, γιατί τώρα πια μεταξύ της πολυκατοικίας υπάρχουν εκείνοι οι οποίοι κράτησαν την Ελλάδα όρθια και υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι προτίμησαν να κυνηγήσουν τους ψήφους. Και μεταξύ αυτών των δύο πλευρών υπάρχει πια μια μεγάλη απόσταση που λέγεται ευθύνη. Όσον αφορά για το αν ο κ. Ζώης τρελάθηκε ή δεν τρελάθηκε, ξέρω ότι ο κ. Ζώης πήγε στον κύριο Καμένο, ο οποίος έχει πει τις τελευταίες 15 μέρες τις μεγαλύτερες μπουρδες που έχουν ακουστεί στην ελληνική πολιτική σκηνή από την εποχή του Γουλημί. Άρα λοιπόν το αν τρελάθηκε ή όχι, ρώτησε καλύτερα τον ίδιο. Η ουσία παραμένει. Όποιος πιστεύει ότι πρέπει η Ελλάδα να γίνει ένα σύγχρονο κράτος για το οποίο θα είμαστε περήφανοι, πρέπει να ενώσει τις δυνάμεις του με τη Νέα Δημοκρατία. Οι υπόλοιποι λύγησαν. Ο Λαϊκός Ορθόδοξος Αγερμός, του οποίου την προσφορά ιδιαιτέρως τιμώ, γιατί πήρε πολύ δύσκολες αποφάσεις αυτά τα 2 χρόνια, δυστυχώς στην κρίσιμη στιγμή έδειξε ότι δεν αντέξει δύσκολο. Μου κάνει φοβερή εντύπωση να ακούω τον Άδωνη Γεωργιάδη μπροστά σε αυτό το δίλημμα να θεωρεί πιο πιθανή συνεργασία, αν τυχόν χρειαστεί, στο ναι και στο όχι, τους υπουργούς του ΠΑΣΟΚ.
Τους ανθρώπους δηλαδή που διέλυσαν τη χώρα. Πράγματι έχει δίκιο ο Θάνος. Το Πασόκ κατέστησε την Ελλάδα, το Πασόκ του 1980, με πολλές ευθύνες, μη βιάζεσαι. Πασόκ Νουδού ΑΕ. Μη βιάζεσαι. Με πολλές ευθύνες και της Νέας Δημοκρατίας. Πασόκ Νουδού ΑΕ. Όμως δεν έχουν την ίδια ευθύνη. 80 το Πασόκ, 20 Νέα Δημοκρατία. Έλα όμως, αγαπητέ Θάνο, τώρα που ακούμε στον πρετεντέρη τον Αντώνη Σαμαρά να λέει μόλις γίνει ο Πρωθυπουργός θα μπω στα πανεπιστήμια να βγάλω τους κουλοφόρους και να κλείσει το Indypedia, να μην το κάνει. Δεν σ' αρέσει που το άκουσες? Έλα τώρα που λέει ο Αντώνης Σαμαράς να ανακαταλάβουμε τις πόλεις μας και να φύγουν λαθρομετανάστες στον Άγιο Παντελεήμονα, να μην το κάνουμε. Δεν σ' αρέσει? Άρα λοιπόν, επειδή η πολιτική είναι πρακτικό πράγμα και όχι θεωρητικό, ο Αντώνης Σαμαράς ως υποψήφιος πρωθυπουργός είναι αυτός που για πρώτη φορά από ένα τόσο μεγάλο κόμμα έθεσε τόσο δύσκολα ζητήματα στη δημόσια συζήτηση. Και εννοώ ζητήματα που αφορούν και τους προφόρους του λαού. Εάν είναι να συμμετάσχετε σε κάποια κυβέρνηση συνεργασίας, κύριε Γεωργιάδη, με ποιο κόμμα θα θέλατε να. Πιστεύω ακράδαντα ότι στην παρούσα φάση που είναι η χώρα, εάν δεν υπάρχει αυτοδυναμία, αργά ή γρήγορα θα ξαναπάμε σε εκλογές. Όχι διότι θα το επιδιώξει η Νέα Δημοκρατία ο Σαμαράς, αλλά γιατί αν υποθέσουμε ότι θα είναι ο Σαμαράς όμηρος του Πασόκ, το Πασόκ όπως έκανε και στο παρελθόν, δεν θα κάνει τίποτα άλλο παρά να υπονομεύει την εθνική προσπάθεια για να ξαναπάρει την εξουσία. Χρειαζόμαστε καθαρή εντολή. Αυτό είναι το μήνυμα των εκλογών. Κύριε Πλεύρη. Ναι, ακούστε για να καταρχήν. Θέλατε να συμμετάσχετε σε μια κυβέρνηση συνεργασίας? Με κόμμα στο οποίο θα μπορούσαμε να έχουμε προγραμματική σύγκληση. Θεωρώ ότι από τις παρούσες συνθήκες δεν υπάρχει πλαίσιο πολιτικής σύγκλησης. Σε θεωρητικό επίπεδο η Νέα Δημοκρατία είναι το κόμμα με το οποίο θα μπορούσαν να υπάρχουν πολιτικές συγκλήσεις, οι προγραμματικές συγκλήσεις. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται εφικτό. Όμως, εγώ λέω, ο Αντώνης Σαμαράς σε επίπεδο ρητορίας λέει πράγματα που λέγει ο λαός. Κρινόμαστε όμως στις ψήφους. Για το τζαμί στο Βοτανικό, με αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας τον Αντώνη Σαμαρά, όχι κάποιον άλλον, ψήφισε σύσσωμη η Νέα Δημοκρατία να γίνει το τζαμί. Προκαλέσαμε την ονομαστική ψηφοφορία, το θυμάται ο Άδωνης. Μαζί με το Πασόκ, μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ, μαζί με το ΚΚΕ. Χθες, για τα στρατόπεδα, την πολιτική χρυσοχοίδη, μπήκε η Νέα Δημοκρατία στην ονομαστική και ψήφισε σύσσωμα. Άρα, καλή ρητορία, όμως, θέλω να βλέπω και τι γίνονται στις ψηφοφορίες. Πράγματι για το τζαμί ψήφισε ναι η Νέα Δημοκρατία, κατά τη γνώμη μου κακώς, αλλά με υπουργό τον Μάκη Βορίδη, τον Αντώνη Σαμαρά, η υπογραφή για το τζαμί δεν μπήκε. Ο Μάκης Βορίδης τότε ήταν υπουργός του λαός. Ήταν υπουργός του λαός μέχρι τον Ιανουάριο, αρχές Φεβρουαρίου. Από αρχές Φεβρουαρίου μέχρι σήμερα ήταν υπουργός της Νέας Δημοκρατίας και μέχρι σήμερα δεν υπέγραψε το τζαμί. Γιατί δεν ψηφίσατε τότε? Να ολοκληρώσω. Να με δεν γίνεται. Άρα λοιπόν, παρότι πράγματι στη Βουλή η Νέα Δημοκρατία ψήφισε ναι στο τζαμί, στην πράξη η Νέα Δημοκρατία με τον Μάκη Βορίδη σταμάτησε το τζαμί. Πάμε τώρα στα κέντρα. Με τα κέντρα, αγαπητέ Θάνο, θα σας στεναχωρήσω. Είναι άλλη μία από τις περιπτώσεις που εμένα ο αγαπημένος μου Γιώργος Καρατζαφέρης με αφήνει άμαρτο. Προ 15 ημερών στη Βουλή, στη συζήτηση με τον κύριο Χρυσοχοίδη περί πληροφορίας, είπε ο Γιώργος Καρατζαφέρης να πάρουμε τα παλιά στρατόπεδα και να τα κάνουμε κέντρα κρατήσεων των μεταναστών. Μετά από 10 μέρες έρθει ο Χρυσοχοίδης για προεκλογικούς λόγους. Για προεκλογικούς λόγους. Με άτσαλο τρόπο. Με άτσαλο τρόπο. Όχι με πρόγραμμα. Όχι με πρόγραμμα. Έρχεται όμως ο Χρυσοχοίδης και υιοθετεί προ 10 μέρες πρόταση του Καρατζαφέρη. Και αυτομάτως ο Καρατζαφέρης αλλάζει πάλι η άποψη και λέει όχι, να φύγουν όλοι τώρα. Και καταψηφίζει την πρόταση ο Καρατζαφέρης στη Βουλή. Με συγχωρείτε αγαπητέ Θάνο, αλλά η ζωή και τα προβλήματα του κόσμου δεν έχουν περιθώρια για πολιτικούς τακτικισμούς. Εκεί είναι το πρόβλημα. Δεν έχει περιθώρια ο κόσμος του Άγιου Παντελεήμονα να παίζει πότε θα λέει ο πολιτικός το Α και πότε θα λέει ο πολιτικός το Β. Αυτό που με νοιάζει εμένα για τον Άγιο Παντελεήμονα, αγαπητέ Θάνο, με όλα τα προβλήματα που έφερε και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, τα οποία όλα τα προσυπογράφω, είναι να φύγουν οι λαθρομετανάστες από τον Άγιο Παντελεήμονα. Και θα φύγουν με Αντώνη Σαμαρά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κύριε Γεωργιάδη, ένα σχόλιο.
Δηλαδή, εμείς είπαμε άλλο πράγμα και το ξέρει ο Αντώνης γιατί ήμασταν είπε να συγκεντρώνονται σε όρους φυλακών, όχι σε όρους φιλοξενίας. Για τον μπάσκετ καταψηφίσατε. Ο Χρυσοχοΐδης. Για τον μπάσκετ έχω και φυλακές πρέπει να σου πω. Ο Χρυσοχοΐδης. Όχι, μην μου λες κάτσε. Τα χέρια αυτά αλλού μην μου λες. Ο Χρυσοχοΐδης λέει να μαζέψει όσους έχουν λοιμώδεις ασθένειες. Αυτό έφερε χθες. Και να τους βάλει στην αμυγδαλέζα, δίπλα στην αστυνομία, στις αχαρνές. Αυτό το πράγμα το καταψηφίσαμε. Εμείς ξέρεις ποια είναι η μεταναστευτική μας πολιτική. Ξέρεις ποια είναι η μεταναστευτική. Είναι πολιτική αποτροπής και προφανώς οι 500.000 που είναι στο κέντρο της Αθήνας δεν θα μπουν σε 10 στρατόπεδα που χωράνε 3.000 κόσμου. Αυτά όλα είναι για τα μάτια του κόσμου. Πράγματι, ιδιαίτερο θάρρος ο Πλεύρης, δεν έχω πάθει αμνησία, έχει κάνει τρομακτική δουλειά για τον Αγίο Παντελεήμονα, άπειρες ερωτήσεις, δεκάδες συγκεντρώσεις, καφενείο, καφετέρια. Δεν το ξεχνάω καθόλου, αγαπητέ Θάνη. Ούτε ξεχνάω τα λάθη που έκανε η Νέα Δημοκρατία ως κυβέρνηση αυτό το θέμα. Όμως ξαναλέω ότι αυτά είναι συζητήσεις για τους ιστορικούς, τους ανθρώπους που αφορά το μέλλον, όχι το παρελθόν. Και τώρα ο Αντώνης Σαμαράς δεν λέει καλωσορίζουμε τους μετανάστες, λέει θα ανακαταλάβουμε τα κέντρα των πόλεων μας. Να μην του πούμε μπράβο. Με τζαμί στο βοτανικό. Και το τζαμί στο βοτανικό, να το ανακαταβάλω. Το ξαναλέω, το σταμάτησε ο Μάκης Βορίδης, υπουργός του Ο Μάκης Βορίδης το σταμάτησε ως υπουργός του λαός. Το σταμάτησε ο Μάκης Βορίδης, αρχικά ως υπουργός του λαός, στη συνέχεια ως υπουργός της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Γεωργιάδη, κάποτε θεωρούσαν στη Νέα Δημοκρατία τις απόψεις σας ακραίες. Τώρα είστε υποψήφιος βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Τι άλλαξε, εσείς ή το κόμμα? Ξέρετε, οι άνθρωποι και τα κόμματα αλλάζουν. Η πρώτη φορά που είπα ως εκπρόσωπος τύπου του λαού τότε ότι πρέπει να μπει ποσόστοση, δηλαδή ανώτατος αριθμός μεταναστών που θα έχουμε στον πληθυσμό μας, για να μπορούμε να ξέρουμε τι κάνει σε την χώρα, ήμουν στο τηλεοπτικό σταθμό Μέγκα και με είπαν περίπου να ζει. Ήταν πριν από αρκετά χρόνια. Χθες είχα προσκεκλημένο στο Blue Sky, στον κύριο Ανδρέα Ψυχάρη, υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας των Αθηνών. Και είπε ότι πρέπει να μπει ποσόστοση στον αριθμό των λαθρομεταναστών στη χώρα. Οι κοινωνίες αλλάζουν. Τα προβλήματα μας οριμάζουν. Εγώ τα ίδια έλεγα, τα ίδια λέω. Χαίρομαι όμως που η Νέα Δημοκρατία, το μεγάλο κόμμα της δεξιάς στη χώρα, έχει καταλάβει πια τη σοβαρότητα ορισμένων προβλημάτων, τα οποία κατά το παρελθόν, υπό την ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς, είχαν διαλάβει τις προσοχές. Υπάρχει χώρος για ενιαίο κεντροδεξιό συνασπισμό, κύριε Γεωργιάδη? Πιστεύω ότι ο Αντώνης Σαμαράς και η δημόσια πρόσκληση για συστράπευση είναι μια πλατφόρμα στην οποία όλοι θα μπορούσαν να βοηθήσουν. Τώρα είναι ώρα, επαναλαμβάνω, για συσπήρωση, για συστράπευση. Η χώρα περνάει δύσκολα, χρειάζεται πολιτική σταθερότητα. Έχουμε έναν άνθρωπο στη Νέα Δημοκρατία που δεν νομίζω ότι έστω και ένας αμφισβητεί τον πατριωτισμό. Άρα λοιπόν μπορούμε να επιτεθούμε τον Αντώνη Σαμαρά για την επόμενη μέρα. Κύριε Πλεύρη, υπάρχει χώρος για κεντροδεξιό συνασπισμό? Εμείς καταρχήν πιστεύουμε ότι ο εθνικός χώρος δεν μπορεί να γίνει τάση. Ο εθνικός χώρος είναι αυτόνομος, με σκληρή παρουσία σε θέματα τα οποία δεν τόλμησε ποτέ η κεντροδεξιά της Νέας Δημοκρατίας να αντιμετωπίσει. Υποτάχθηκε στην αριστερά. 30 χρόνια υποταγή στην αριστερά. Εμείς λοιπόν θεωρούμε ότι ως εθνικός χώρος δεν μπορούμε να είμαστε τάση. Από την άλλη πλευρά, θεωρώ ότι αυτή η πανσπερμία κομμάτων που υπάρχει και στην κεντροαριστερά και στην κεντροδεξιά δεν μπορεί να συνεχιστεί για πολύ. Μετά τις εκλογές μπορεί να υπάρξουν ζυμώσεις σε όλα τα επίπεδα και στο επίπεδο της κεντροδεξιάς. Αλλά αυτό θέλει δουλειά. Είναι το τέλος της μεταπολίτευσης. Θα δούμε τα διλήμματα, θα δούμε τις αναγκαιότητες και θα δούμε τι μπορεί να γίνει και στην κεντροδεξιά. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε.